Γεια σας στο κανάλι μου και σήμερα θα παίξουμε λίγο Stumble Guys. Και είναι ο φίλος μου Νικόλας εδώ, απλά ντρέπεται να μιλήσει. Δεν ντρέπομαι. Γεια σας ρε παιδιά. Είναι τέλειο να είμαστε σε βίντεο. Δεν ξέρω. Δεν φτιάχνεις και εσύ ένα channel να πούμε. Είναι η πρώτη φορά που έχω μπει σε βίντεο και με ακούνε. Δηλαδή το καλύτερο. Οπότε. Τέτοιο. Σου δίνει κάτι free. Όχι αλφα ρε. Καζό εσύ ρε. Οκ. Και μπήκαμε. Βάλε ένα καλύτερο σκύλο. Ναι, ένα λεπτάκι. Όπα. Εγώ πάτησα στους φίλους, αλλά τέλος πάντων μπήκε αλλού. Α, μπλάκας αυτός. Πάω να βάλω κάτι καλύτερο. Sorry παιδιά. Θα βάλω αυτό. Ποια από τα δύο να βάλω λέτε? Λέτε να βάλω τον Negaton Smash Gloves ή να βάλω τον Mr. Beast Magic ή να βάλω τον Boxer Man? Εγώ λέω να βάλουμε αυτό. Τον Boxer Man. Ωραία. Και πάμε να παίξουμε το event. Πήγαινε. Φέρτε σε μένα. Δεν είναι τίποτα. Τι πάτησε ρε? Πάτσε ένα. Πάμε ρε Σταυρός. Δεν με λένε Σταύρο. Α, ναι, το ξέχασα. Απλά το Σταύρος είναι το παρατσούκλι μου. Σταυρός. Πλάκα. Όχι ρε. Έχει ρε φίλε. Το φάξεις πάψει. Παιδιά, πάρτε popcorn. Δείτε για τώρα, θα παίξουμε πολλή ώρα. Θα παίξουμε Μπορεί για πολύ μία ώρα. ώρα. Θα παίξουμε κανένα 2 χρόνια. Τι έγινε ρε παιδιά? Ωπα ρε παιδιά, τι έγινε? Τι φάση? Τώρα κάνεις εσύ δικιά σου πίστα. Ναι. Επειδή παίζουμε και Fall Guys ταυτόχρονα. Ο φίλος μου παίζει βασικά. Τώρα κάνει δικιά του πίστα στο Fall Guys. Αν είναι να καλέσω το Ζωρό να παίξουμε. Αχ, πω, έχω πιαστεί ρε. Πάτα αλφα. Βάλε ό,τι θέλεις. Ωραία, πάμε τώρα να καλέσουμε τον Ζώρο. Πάμε. Τι έβαλες ρε? Β. Άμα μπει το καλό παιδάκι. Winning 9-3-4. Μη βάλεις checkpoint κατευθείαν. Μη βάλεις checkpoint ρε. Αυτό είναι checkpoint που πας να βάλεις. Δεν πώς φτιάχνει. Φέρε το controller λίγο σε μένα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ωραία. Πρέπει να φτιάξουμε δικιά μας για να παίξουμε. Ένα λεπτό, περίμενα, επειδή έχω να παίξω και έχω να κάνω και βίντεο για τα παιδιά. Δεν πρέπει να ασχολούμαι όλη την ώρα με σένα. Ναι. Λουδού. Ναι. Κολοπεδί. Αντίο. Καλά μπουνιά πρέπει να πέσει.
Όχι, ρε. Όχι ρε. Τελευταίο ήταν. Ωραία, τώρα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε. Ωραία. Θα βάλω ένα checkpoint. Οπα, τι έκανα. Ρε, άστο, θα παίξω Roblox ένα παιχνίδι. Ωραία. Άστο ρε τόσο κόπο. Περίμενε ρε. Αυτό είναι. Ωραία, έτοιμη η πίστα. Όχι από εκεί ρε. Ένα λεπτάκι παιδιά. Δεν θυμάμαι πως κάνεις έτσι. Άστο παίξω. Περίμενε. Ωραία. Άρα. Δεν ξέρω. Περίμενε. Όπα. Build. Και. Πώς πατάω ρε ότι είναι έτοιμη. Save. Ωραία. Edit. Ένα λεπτάκι δώστε μου παιδιά. Πάμε να μπούμε, μήπως μπήκε ο άλλος. Ωραία. Ωραία, θα γράψω. Τσα. Ένα λεπτό παιδιά. Ένα λεπτάκι. Ωραία. Edit. Config. Max players. Ρε. Θα βάλω max players 30. Time limited. Θα βάλω 10 λεπτά. Βασικά όχι 10 λεπτά. 5. Θα βάλω 2 λεπτά επειδή είναι πανεύκολη. Πανεύκολη. 2 λεπτά. Ωραία. Publish. Τι λέει εδώ. Publish. Τι σημαίνει. Δεν θυμάμαι. Να μπορεί να παίξουν όποιος θέλει. Ωραία. Για να το δοκιμάσουμε λίγο. Τρέχω. Ω, ρε, καλή είναι. Test completed. Τέλειο είναι. Περίμενε λίγο. Publish. Publish. Ωραία, έτοιμη είναι η πίστα. Έτοιμότατη. Ω, ποιος θέλει να μπει. Το έχω. Από εκεί που είσαι, ξεκινάει. Οπότε πήγαινε πίσω. Και πατάω play. Καλά. Να το κάνω εγώ. Άστο, το κάνω εγώ. Περίμενε, άστα. Παίξε! Το έχω. Παίξε! Εντάξει ρε. Παίξε. Ωραία παιδιά, sorry για την καθυστέρηση. Απλά ήθελα να κάνω. Πάτα. Προχώρα. Πώς το κάνεις αυτό. Πάτα το άλλο το πάνω. Το κάτω. Το πάνω. Και το κάτω. Αυτό.
σκοτώσω, σαν να λέει να σκοτώσω. Και παιδιά πάμε να κάνουμε το κόλπο. Πάμε να κάνουμε το κόμμα. Και κοίτα με, κολλητέ. Κολλητέ, κοίτα με. Κολλητέ, κοίτα με. Θα το κάνω. Κάτσε να θα το κάνω. Ναι, καλό. Καλό. Παιδιά, δεν το έχω ούτε για αστείο. Πήδα και έξω. Μπράβο. Πήδα και έξω. Πήδα. Ρε, γιατί πηδάω και το τηλεκοντρόλ κάνω. Νιου. Τώρα κάτω πάλι από την αρχή. Έχεις παίξει ποτέ Fall Guys? Ούτε καν. Και πώς ξέρεις? Ξέρω πάρα πολύ ξέρω. Αλφα Το ξέρω. και έξω. Μπράβο. Γιατί λέω... Αλφα και έξω πάλι. Οκ, Φέδων. Πάει, ωραίος ο Φέδων. Μια χαρά, μπράβο Φέδων. Και παιδιά πάμε να κάνουμε το κόλπο. Πάμε να κάνουμε το κόλπο. Όχι, παραλίγο. Ωραία, τώρα θα κάνουμε το άλλο κόλπο. Όχι. Τώρα θα κάνουμε το άλλο κόλπο. Πάτα, αλφα, μπράβο. Όχι. Πάμε, το έχω. Ρε, σουτ. Με κλειστεί την μπάλα. Το βίντεο, γιατί το βίντεο είναι και 12 το βράδυ. Α, ναι, ρε. Το ξέχασα. Σταμάτα τότε. Όχι, παιδιά, όντως το βίντεο είναι 12 το βράδυ. Και χυμούνται οι γονείς μου τώρα. Οι γονείς του κολλητού μου, επειδή κάνουμε πιτζάμα πάρτι εδώ και καθόμαστε. Αυτό είναι το πιο... Με τους άλλους φίλους μου Το πιο τέλειο για αυτό και το οι βίντεο. άλλοι δεν θέλουν να μιλήσουν. Ναι. Πάρε να το, πάλι αλφα και έξω. Αλφα και έξω. Μπράβο. Όχι. Σου την κοιμούνται οι γονείς μου. Παιδιά, δεν ξέρει κανένας από εμάς γιατί ακόμα είμαστε ξύπνοι. Δεν ξέρω ούτε εγώ, είναι η αλήθεια. Ρε επειδή θέλω να κάνω τόσο πολύ το κόλπο. Το έκανα! Όχι. Τι κάνω, τι λέω το έκανα. Winning 9, 3, 4, να έχει και έξω. Και παιδιά τελευταίο και θα το κλείσω το βίντεο γιατί πρέπει να κοιμηθούμε κι εμείς. Πονείς τώρα. Κι εγώ ρε. Πάτα αλφα να πας πάνω στο τέτοιο. Μπράβο. Όχι ρε. Αλφα και έξω. Φέρε λίγο να το κάνω μία. Φέρε λίγο να το κάνω. Φέρε. Έλα ρε. Κοίτα, πανεύκολα. Κοίτα. Κάντο. Πα. Δεν έκανε το δεύτερο. Άμα δεν κάνεις το δεύτερο. Όπα. Άμα δεν κάνεις το δεύτερο παίρνω εγώ το controller. Μπράβο ρε Φέδων. Τι θέλει. Φέδων εδώ σε λένε. Nope. Winning 9, 3, 4. Και παιδιά πάμε να κάνουμε το κόλπο. Πάμε να κάνουμε το κόλπο. Και το χάνει. Ο Κετερής. Έλα, φέρε λίγο το... Έλα, φέρε το controller. Φέρε το controller. Έλα, δεν πειράζει, φέρε το controller. Φέρε το controller. Φέρε το ρε. Τώρα εγώ. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Όπα. Τι. Έξι τη Champion Guys. Όχι. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Όπα. Και θα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας. Το κλείσα. Τώρα να το δούμε στο YouTube. Πλάκα κάνω, δεν το κλείσα. Πλάκα κάνω, παιδιά, δεν το κλείσα. Και τώρα θα το κλείσω. Και παιδιά, καλό είσαι δεν ξεχνάτε μου. Καλό.
Καθόλου για σήμερα να είσαι κανένα και ένα subscribe και τα λέμε γιατί πρέπει να κοιμηθούμε κιόλας. Άντε, bye!